Βρισκόμαστε σήμερα στο Τμήμα Αιμοδοσίας του Νοσοκομείου Ευαγγελισμός και διοργανώνουμε εθελοντική αιμοδοσία στα πλαίσια του 41ου Φεστιβάλ της Νέα Οδηγητή. Γενικότερα, τα μέλη και οι φίλοι της προσπαθούμε να αποκλειώνουμε στις ανάγκες που προκύπτουν για αίμα λόγω της οριακής κατάστασης η οποία επικρατεί στις αίματος. Διάταση η οποία ενδεχομένως εκείνη τη ζωή ασθενών τόσο με επίγοντα προβλήματα όσο και ασθενών οι οποίοι είναι χρονίως πάσχοντες και χρειάζονται τακτικών μεταγγίσεων. Επί της ουσίας προσπαθούμε και εμείς με τη σειρά μας να κάνουμε πράξη το σύνθημα το οποίο διατρέχει όλες μας τις δράσεις το τελευταίο διάστημα, το σύνθημα ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό, και αυτό έχουμε προσπαθήσει έμπρακτα να το εφαρμόσουμε με μοδοσίες τόσο μετά το φωνικό σύστημα στην Τουρκία, όσο και μετά το τραγικό έγκλημα με τη σύγκρουση των δύο τέρνων στα Τέμπη, με αιμοδοσίες την περίοδο των πυρκαγιών και ο κατάλογος είναι μακρύς. Είναι σημαντικό και είναι εισάξια σημασίας να τονίσουμε βέβαια και αυτό που προσπαθούμε να διαφωτίσουμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν θα υπάρχουν ποτέ γεμάτες τράπεζες αίματος όταν τα τμήματα αιμοδοσίας ή το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας του ίδιου το ΕΚΙΑ λειτουργούν υποστελεχωμένα, υποχρηματοδοτημένα, σε οριακές καταστάσεις λειτουργίας και δεν πρόκειται ποτέ να έχουμε γεμάτες τράπεζες αίματος αν δεν υπάρξει ποτέ κεντρικά σχεδιασμένη ενημέρωση του πληθυσμού σχετικά με αυτό το πολύ ευαίσθητο και σημαντικό θέμα. Οι ευθύνες των κυβερνήσεων και της τωρινής και των προηγούμενων είναι μεγάλες και είναι και διαχρονικές και βασίζονται σε αυτή την σταθερή πλέον πολιτική εμπορευματοποίησης του δημόσιου χαρακτήρα της υγείας, η οποία εμπορευματοποίηση οδηγεί σε σταθερή και υποχρηματοδότηση, υποστελέχωση και καταστάσεις οριακής λειτουργίας των τμήματων. Ας καλέσουμε σήμερα όσο περισσότερο κόσμο μπορούμε να συμμετέχει σε αυτή την πολύ όμορφη προσπάθεια που κάνουμε. Ελπίζουμε να μαζέψουμε ικανό αριθμό μονάδων αίματος και να καλύψουμε τις ανάγκες οι οποίες υπάρχουν και είναι δεδραξημένες.